Θα μοιραστείς με τον κόσμο την πιο ιδιαίτερη στιγμή της εκδρομής για εσένα, στην Κούβα? Αρχικά να πούμε ότι ήταν όνειρο και ήρθα. Νομίζω αυτή η παραλία. Αυτή η παραλία και η Τρινιδάδη, η πόλη της Τρινιδάδη. Θα ήθελα να πεις στον κόσμο την πιο ενδιαφέρουσα στιγμή του Cuba Experience που σου έμεινε. Κοίταξε, νομίζω είναι αυτή με τα δελφίνια. Δηλαδή, όταν είχαμε την αλληλεπίδραση, τα χαϊδέψαμε, μας δώσαμε φυλάκι, βγάλαμε φωτογραφίες, ήταν μαγικά. Και έρχομαι για φωτομπόμπινγκ, Θέλουμε να μας μοιραστείς την πιο εντυπωσιακή στιγμή της εκδρομής Cuba Experience. Πολύ πίσω με το δελφίνο. Θέλω να μου πεις μια έκφραση που σου έρχεται στο μυαλό όταν ακούς Cuba, από εδώ και πέρα. Τι θα σου έρχεται? Επανάσταση. Θέλω να μοιραστείς στον κόσμο τη στιγμή που δεν θα ξεχάσεις από το Cuba Experience. Για μας οι στιγμές οι πιο δυνατές ήταν το ψάραμα που πήγαμε, που ήταν εξαιρετικό. Στο Τρινιδάδ, στην Καραϊβική. Καραϊβική και ψάρεμα, ναι. Και σήμερα που πήγαμε το καταμαράν και πήραμε τις μάσες και είδαμε το βυθό κάτω. Τη στιγμή... Είναι καταπληκτικά όλα. Η Σοφία είναι φοβερή. Τι άλλο να πω, ρε παιδιά. Για την Κούβα, τι Όλα θα σου καλά. μείνει αξέχαστο, τι δεν θα ξεχάσει Πανός ποτέ? που χόρεψα μαζί του, ήταν ένας κούκλος. Η πιο εντυπωσιακή στιγμή που δεν θα ξεχάσεις από το Cuba Experience. Πια, αυτό είναι τα δελφίνια. Το interaction. Πάρα πολύ ωραίο. Και θέλω να μου περιγράψεις την Κούβα με μία έκφραση. Περίεργη. Και δήλωση, πώς περάσαμε? Πάντα. Πάντα ωραία. Πάντα ωραία. Άμα έχουμε το καλύτερο κορίτσι, το όμορφο, πάντα περνάς καλά. Κούβα, μια λέξη για την... Experience. Άρε φίλε, δεν λες πολλά αλλά τα λες ωραία. Είναι σίγουρα η αγαπημένη μου στιγμή ήταν η βόλτα με το αυτοκίνητο. Με τα κλασικά Ναι, σου. τρελάθηκα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μία έκφραση που σου έρχεται όταν θα ακούσει από εδώ και πέρα τη λέξη Κούβα. Σοφιολόγη. Είναι εξαιρετική, οργανωτική και διάθεση να μην έχεις, ρε παιδί μου, στην ανεβάση. Είναι τα πάντα. Σόβοι θεολόγοι Κούβα.